Γεια σας, ονομάζομαι Ανδρέας Κωνσταντίνο και είμαι τελειόφοιτος φοιτητής του Τμήματος Νομικής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Σε ό,τι αφορά την ενασχόλησή μου με τα νομικά, τα ενδιαφέροντά μου επικεντρώνονται κυρίως στο δίκαιο των συμβάσεων, στην εναλλακτική επίλυση διαφορών, στη μεθοδολογία και στη φιλοσοφία του δικαίου. Σε ό,τι αφορά τα ενδιαφέροντά μου έξω από τα νομικά, ασχολούμαι εκτενέστερα με τη φιλοσοφία, με τη γλωσσολογία, τη σημειολογία και τη λογοτεχνική θεωρία. Πιστεύω ότι η εντρύφηση με την τέχνη της διαπραγμάτευσης, υπό την έννοια της καλλιέργειας της δεξιότητας κάποιου όχι μόνο να αναγνωρίζει, αλλά και να σταθμίζει τα συμφέροντά του με αυτά κάποιου άλλου, είναι μία από τις μεγαλύτερες επενδύσεις που μπορεί να κάνει κάποιος, πρωτίστως για τη δική του πρόοδο, αλλά και δευτερευόντως για την πρόοδο της κοινωνίας μέσα στην οποία αυτός δραστηριοποιείται. Είτε η δραστηριοποίηση για την οποία μιλάμε είναι πνευματική, είτε είναι οικονομική. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο πιστεύω ότι το ANT 2024 αποτελεί για μένα και την ομάδα μου μια εξαιρετική ευκαιρία όχι μόνο να αποδείξουμε τις διαπραγματευτικές μας ικανότητες, αλλά να αποκομίσουμε και μοναδικές εμπειρίες. Είμαι ο Παρασκευάς, 21 ετών και είμαι τριτοετής φοιτητής στο Τμήμα Νομικής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Έδραξα την ευκαιρία και ασμένος αποδέχτηκα την πρόσκληση να συμμετάσχω στον ελόγω διαγωνισμό, καθότι θεωρώ ότι η διαπραγμάτευση αποτελεί σύμφυτο στοιχείο του ελόγου όντως. Καθημερινά όλοι μας εκτελούμε ποικίλες διαπραγματεύσεις, οι οποίες αφορούν μια ευρεία γκάμα ζητημάτων, αρχής γενομένης, από το φιλικότυπο ή ακόμα στο περιβάλλον, καταλήγοντας μέχρι το επίπεδο όπου διαπραγματευόμαστε για συναλλαγές, οι οποίες έχουν άμεσο ή έμεσο αποτέλεσμα στην τσέπη μας. Τα εργαλεία που απορρέουν από τη διαπραγματευτική ικανότητα μας εφοδιάζουν με τις απαραίτητες ικανότητες και διαμορφώνουν την εξέλιξη του χαρακτήρα μας. Είμαι πεπισμένος ότι με τη συμμετοχή μου στον ελόγω διαγωνισμό θα αποκτήσω ποικίλες γνώσεις, δεξιότητες, θα λάβω εμπειρίες που θα μου μείνουν αξέχαστες και εννοείται θα με βοηθήσει στην περαιτέρω ανάπτυξη του εαυτού. Γεια σας, ονομάζομαι Ραφαέλα Χαραλάμπους και είμαι διδακτορική φοιτήτρια στο Τμήμα Νομικής του Πανεπιστημίου Κύπρου. Αν κάποιος θα ήθελε να ξέρει κάτι βασικό για μένα, αυτό είναι πως μου αρέσουν τα καλά deals, αλλά μόνο όταν αυτά προέρχονται μέσα από τη συζήτηση. Στο ANT έρχομαι για να μιλήσω και να ακούσω. Είμαι έτοιμη να διαπραγματευτώ τα πάντα χωρίς φόβο, γιατί ειλικρινά πιστεύω πως με αυτόν τον τρόπο θα κερδίσω κι εγώ και οι συνομιλητές μου. Καλά παιδιά είναι, τους είχα στο προπτυχιακό μάθημα, όταν δεν κοιμόντουσαν έπιναν φραπέ ή φρέντο. Η μόνη επαφή που είχαμε μαζί είναι όταν τους έκοβα και έρχονται να διαπραγματευτούν το 4 να το κάνουμε 9 ή 10. Με τα πολλά, 3 λαλούν και 2 χορεύουν ήτανε τα καμάρια μας, οπότε τους έβαζα ένα 5. Αφού πρώτα είχα πιστεί ότι εντάξει, νομικά δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουν κάτι αξιόλογο, αλλά στις διαπραγματεύσεις σίγουρα έχουν λαμπρό μέλλον.